Η άσκηση έχει θέμα το προσδιορισμό της σχετικής μοριακής μάζας πρωτεΐνης με τη χρήση φασματοφομετρίας μάζας με τη τεχνική του ηλεκτροψεκασμού. Ο ηλεκτροψεκασμός είναι μια τεχνική ήπιου ιονισμού που πραγματοποιείται σε ατμοσφαιρική πίεση και δεν προκαλεί θρασματοποίηση των μορίων. Συγκρίνοντας με άλλες τεχνικές όπως ο χημικός ιονισμός, ο φωτοϊοντισμός, η αέρια χρονογραφία, ο ηλεκτροψεκασμός πλεονεκτεί στην ανάλυση πολικών ενώσεων, θερμικά σταθών, καθώς και για ενώσεις με μεγάλο μοριακό βάρος, όπως για παράδειγμα είναι οι πρωτεΐνες. Σε αντίθεση με τις υπόλοιπες τεχνικές που εφαρμόζονται κυρίως σε μικρότερα και πιο άπολα μόρια. Στη τεχνική του ηλεκτροψεκασμού, τα ιόντα που αναλύονται ήδη προϋπάρχουν στο διάλειμμα. Μπορεί να είναι θετικά ή αρνητικά φορτισμένα ανάλογα με το επιθυμητό φάσμα της πρωτεΐνης που θέλουμε να αναλύσουμε. Στη συγκεκριμένη άσκηση θα αναλυθεί το θετικό φάσμα πρωτεΐνης, οπότε θα πρέπει να φορτιστούν θετικά τα μόρια της. Αυτό γίνεται ρυθμίζοντας το pH του διαλύματος με την προσθήκη ενός ασθενούς οξέως. Με τη βοήθεια μιας αντλίας, το δείγμα της πρωτεΐνης διέρχεται μέσα από ένα τριχοειδή σωλήνα, στο οποίο εφαρμόζεται υψηλό δυναμικό. Για την ανάλυση θετικά φορτισμένων μορίων, θα εφαρμοστεί το θετικό δυναμικό στην άκρη του τριχοειδή σωλήνα και το αρνητικό δυναμικό στην είσοδο του οργάνου. Έτσι, δημιουργείται ένα βαθμιδωτό ηλεκτρικό πεδίο μεταξύ τους. Τα θετικά μόρια της πρωτεΐνης θα πάνε προς την άκρη του τριχοειδή σωλήνα και τα αρνητικά θα απομακρυνθούν από αυτήν. Καθώς αυτά συσσωρεύονται στην άκρη του σωλήνα, θα αρχίσει να δημιουργείται ένας κόνος, ο κόνος Taylor. Λόγω της συσσόρευσης των θετικών μορίων, θα μεγαλώσουν οι αποσχές δυνάμεις Coulomb μεταξύ τους. Όταν αυτές ξεπεράσουν το όριο Rayleigh, τότε θα γίνει σχάση του κόνου και θα δημιουργηθούν σταγονίδια, τα οποία με τη βοήθεια του ηλεκτρικού πεδίου θα κατευθυνθούν προς την είσοδο του οργάνου. Το όριο Rayleigh είναι η στιγμή που οι αποσχές δυνάμεις Coulomb μεταξύ των φορτίων και η υπερφανική τάση του υγρού εξισορροπούνται. Η διάμετρος των σταγονιδίων που δημιουργούνται εξαρτάται από το εφαρμοζόμενο δυναμικό, τη ταχύτητα ροής του διαλύματος, το είδος του διαλύτη και το είδος του ρυθμικού διαλύματος που χρησιμοποιήθηκε. Οι σταγόνες που δημιουργούνται περιέχουν φορτισμένα μόρια της πρωτεΐνης και μόρια του διαλύτη. Κατά τη διαδρομή τους προς την είσοδο του οργάνου, σταδιακά απαλλάσσονται από τον διαλύτη, φτάνοντας στο τέλος μόνο τα φορτισμένα μόρια της πρωτεΐνης. Η διαδικασία ξύρανσης γίνεται κυρίως με τρεις μηχανισμούς. Με εξάντληση του διαλύτη λόγω του ρεύματος αζότου. Με σχάση της σταγόνας σε μικρότερες. Καθώς εξατμίζεται ο διαλύτης, το μέγεθος της σταγόνας μειώνεται και έτσι τα θετικά φορτισμένα μόρια έρχονται πιο κοντά. Με αποτέλεσμα να αυξάνονται οι αποσχές δυνάμεις μεταξύ τους, οδηγώντας σε σχάση της σταγόνας. Και τέλος, με την απόσπαση κάποιου φορτισμένου μορίου. Ο τριχοειδής σωλήνας, από τον οποίο εξέρχεται το δείγμα και η είσοδος του οργάνου, σχηματίζουν γωνία 90 μοιρών. Έτσι, τα φορτισμένα μόρια, λόγω του δυναμικού, θα αναγκαστούν να στρίψουν κατά 90 μοίρες για να εισέλθουν στο όργανο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τυχόν ακαθαρσίες και ουδέτερα μόρια που πιθανόν υπάρχουν στο αερόλυμα, λόγω αδράνειας θα συνεχίσουν την ευθεία πορεία τους, πηγαίνοντας προς τα απόβλητα. Και μόνο τα θετικά φορτισμένα μόρια της πρωτεΐνης θα μπορέσουν να εισέλθουν στο εσωτερικό του οργάνου. Υπάρχει μία ακόμα ροή αζότου που έχει ροή αντίθετη με αυτών των ιόντων. Αφενός, βοηθάει στην τελική απομάκρυνση του διαλύτη και αφετέρου εμποδίζει την είσοδο αδρανής μορίων, προστατεύοντας έτσι το όργανο. Το φασματόμετρο που χρησιμοποιείται είναι ένα τριπλό τετράπολο της εταιρείας SIGS, το μοντέλο 3500. Ως αντλία χρησιμοποιείται μια σύριγγα υγρών που προσαρμόζεται στο όργανο. Η κίνηση του εμβόλου της σύριγγας γίνεται με ένα μοχλό, ο οποίος ελέγχεται από το λογισμικό του οργάνου. Η βελόνη της σύριγγας συνδέεται με ένα σύνδεσμο στον τριχοειδή σωλήνα, ο οποίος καταλήγει στο σύστημα ηλεκτροψεκασμού. Το σύστημα του ηλεκτροψεκασμού βρίσκεται σε ατμοσφαιρική πίεση. Η τεχνική του ηλεκτροψεκασμού είναι μια ήπια τεχνική που δεν προκαλεί θρασματοποίηση των μορίων. Για τη λειτουργία του χρειάζεται η παροχή ενός αδρανές αερίου που συνήθως είναι το άζωτο. Το αδρανές αέριο χρειάζεται τόσο για τη διαδικασία του ηλεκτροψεκασμού όσο και για τη διαδικασία της ξύρανσης του αερολύματος. Η καθαρότητά του δεν είναι απαραίτητα να είναι μεγάλη και για το λόγο αυτό χρησιμοποιείται γεννήτρια αζότου για την παραγωγή του. Αυτή συλλέγει ατμοσφαιρικό αέρα με τη χρήση ενός αεροσυμπιεστή παρέχοντας άζωτο. Ο τριχοειδής σωλήνας, από το οποίο εξέρχεται το δείγμα,
είναι κατασκευασμένος από πολυμερές υλικό, όπως είναι το περίβλημα μιας τριχοειδής στήλης που χρησιμοποιείται στις χρωματογραφικές τεχνικές, χωρίς όμως το υλικό πλήρωσής του εσωτερικά. Το θετικό δυναμικό εφαρμόζεται στο μεταλλικό μέρος από το οποίο εξέρχεται αυτός ο τριχοειδής σωλήνας. Λόγω της μικρής απόστασή τους, είναι σαν να εφαρμόζεται πάνω σε αυτόν. Μία από τις ρυθμίσεις που πραγματοποιούνται για ένα επιτυχή ηλεκτροψεκασμό είναι η σωστή απόσταση του τριχοειδή από αυτό το μεταλλικό μέρος του οργάνου. Η έξοδος του τριχοειδή έχει κάθετη και περιβρική ρύθμιση ώστε να εστιάζει με την είσοδο του οργάνου. Παράλληλα με το αέριο εκνέφωσης υπάρχει και μια δεύτερη ροή αζότου που θερμαίνεται και βοηθάει στην διαδικασία εξάτμισης του διαλύτη. Η θερμοκρασία που χρησιμοποιείται δεν είναι υψηλή ώστε να μην προκαλέσει θράση της πρωτεΐνης. Τα ουδέτερα μόρια θα συνεχίσουν την ευθύγραμμη πορεία και θα καταλήξουν στα απόβλητα, ενώ τα ιόντα θα στρίψουν προς την είσοδο του οργάνου όπου εφαρμόζεται το αρνητικό δυναμικό. Η είσοδος του οργάνου γίνεται από ένα μικρό στόμιο, το orifice. Μετά από αυτό, η δέσμη των ιόντων εισέρχεται αρχικά στον ειδικών ιόντων QZ και μετά στο τετράπολο εστίασης Q0 που σκόπο έχουν την εστίασή της. Στη συνέχεια, τα ιόντα εισέρχονται στα τετράπολα Q1, Q2 και Q3 και τέλος στον ανιχνευτή που είναι ένας ηλεκτροπολυπλησιαστής καταγράφοντας το φάσμα στο λειτουργικό του οργάνου. Το σύστημα του ηλεκτροψεκασμού βρίσκεται σε ατμοσφαιρική πίεση. Το κενό αρχίζει να δημιουργείται από την είσοδο του οργάνου από μερικά TOR, αυξάνοντας σταδιακά σε μερικά mTOR στην περιοχή των QZ και Q0 και φτάνοντας στα 10-5 TOR στην περιοχή των τετραπόλων και του ανιχνευτή. Υπάρχουν δύο ειδών τετράπολα, τα κλασικά και οι κυψέλες σύγκρουσης. Στα κλασικά τετράπολα μπορούν να γίνουν τρεις λειτουργίες. Η απλή μεταφορά ιόντος, σε αυτή τη λειτουργία τα ιόντα απλά διατηρούν την πορεία τους, η σάρωση των ιόντων, όπου επιλέγεται το κάθε ιόν ξεχωριστά με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο, και η επιλογή ενός συγκεκριμένου ιόντος με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο. Στις κυψέλες σύγκρουσης υπάρχουν δύο κυρίως λειτουργίες: η απλή μεταφορά των ιόντων και ο θραυμανισμός των ιόντων, όπου με τη βοήθεια ενός αέριου σύγκρουσης, που συνήθως είναι το άζωτο, γίνεται κατακαιρματισμός των πρόδρομων ιόντων, δημιουργώντας θραύματά τους. Τα τετράπολα Q1 και Q3 είναι απλά τετράπολα, ενώ το τετράπολο Q2 είναι μια κυψέλη σύγκρουσης. Αυτός ο συνδυασμός μας δίνει τη δυνατότητα να εφαρμοστούν διαφορετικές τεχνικές ανάλυσης ανάλογα με τις απαιτήσεις μας. Οι πιο κλασικές είναι η επιλογή σάρωση ιόντων. Σε αυτή, το τετράπολο Q1 είναι στη λειτουργία σάρωση ιόντων με βάση το λόγο τους μάζα προς φορτίο, ενώ τα τετράπολα Q2 και Q3 είναι στη λειτουργία απλής μεταφοράς ιόντων. Έτσι φτάνουν σταδιακά όλα τα ιόντα στον ανιχνευτή. Στην παρακολούθηση ενός ιόντος. Εδώ το τετράπολο Q1 είναι στη διαδικασία επιλογής ενός συγκεκριμένου ιόντος με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο και τα τετράπολα Q2 και Q3 σε λειτουργία απλής μεταφοράς ιόντων. Έτσι, στον ανιχνευτή φτάνει μόνο το επιθυμητό ιόν. Στη σάρωση θρασμάτων ενός επιλεγμένου ιόντος. Και εδώ το τετράπολο Q1 είναι στη διαδικασία επιλογής ενός συγκεκριμένου ιόντος με βάση το λόγο μάζα προς φορτίο. Το τετράπολο Q2 είναι στη διαδικασία θρασματοποίησης του επιλεγμένου ιόντος. Και το τετράπολο Q3 κάνει σάρωση σε όλα τα θράσματα που δημιουργήθηκαν στο τετράπολο Q2, τα οποία καταλήγουν στον ανιχνευτή και καταγράφονται. Στην επιλογή ενός θράσματος ενός επιλεγμένου ιόντος. Και εδώ το τετράπολο Q1 είναι στη διαδικασία επιλογής ενός συγκεκριμένου ιόντος με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο. Το τετράπολο Q2 είναι στη διαδικασία θρασματοποίησης του επιλεγμένου ιόντος. Όμως, το τετράπολο Q3 επιλέγει ένα συγκεκριμένο θράσμα με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο. Έτσι, φτάνει στον ανιχνευτή μόνο το επιλεγμένο θράσμα από το συγκεκριμένο ιόν. Και τέλος, η αναζήτηση ιόντων που δίνουν το ίδιο τελικό θράσμα. Στην διαδικασία αυτή, το Q1 κάνει σάρωση όλων των ιόντων με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο. Το Q2 κάνει θρασματοποίηση του κάθε ιόντος ξεχωριστά. Και το Q3 επιλέγει ένα συγκεκριμένο θράσμα με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο. Έτσι, φτάνει στον ανιχνευτή μόνο το επιλεγμένο θράσμα από κάθε ιόν που μπορεί να το δώσει. Με τη τεχνική αυτή διακρίνονται τα ιόντα που έχουν τη δυνατότητα να δώσουν το συγκεκριμένο θράσμα. Στη συγκεκριμένη άσκηση θα εφαρμοστεί η πρώτη επιλογή, δηλαδή θα γίνει σάρωση όλων των ιόντων με βάση το λόγο του μάζα προς φορτίο. Το σύστημα ηλεκτροψεκασμού είναι σε ατμοσφαιρική πίεση. Η πρόσβαση στο εσωτερικό του είναι εύκολη
όπου φαίνεται το κορονοειδές μέρος με το στόμιο όρυφης στην είσοδο του οργάνου. Τα ιόντα από το σύστημα ηλεκτροπληκτρασμού εισέρχονται στο όργανο από ένα στενό στόμιο, καταλήγοντας αρχικά στον οδηγό ιόντων QZ, όπου εστιάζει τη δέσμη τους. Στη συνέχεια στο τετράπολο εστίασης και μετά στο τετράπολο Q1, όπου γίνεται ο διαχωρισμός των ιόντων. Στη συνέχεια εισέρχονται στο δεύτερο τετράπολο Q2, που είναι μια κυψέλη σύγκρουσης, και μετά στο τελευταίο τετράπολο για να γίνει ο διαχωρισμός των θρασμάτων με βάση το λόγο τους μάζα προς φορτίο. Τέλος, καταλήγουν στον ανιχνευτή, που είναι ένας ηλεκτροπληκτραστής, όπου και καταγράφονται. Στο λειτουργικό θα εμφανίζονται τρία παράθυρα. Στο πρώτο δίνεται το σωληνικό σήμα. Στο δεύτερο, η μέση τιμή των φασμάτων στην εμπλεκμένη περιοχή. Και στο τρίτο, το στιγμαίο φάσμα. Παρατηρείται η μεγάλη διαφορά στο θόρυβο μεταξύ του φάσματος στο δεύτερο παράθυρο, που είναι η μέση τιμή πολλών φασμάτων, με το φάσμα στο τρίτο παράθυρο, που είναι ένα μόνο φάσμα. Η πρωτεΐνη που χρησιμοποιείται είναι η μυογλωβίνη. Είναι ένας μεταφορέας οξυγόνου στους σκελετικούς μυς. Μοιάζει με τη αιμοσφαιρίνη, όμως αντί για 4 μονάδες έμι έχει μόνο μία. Έχει ένα άτομο σιδήρου στην ομάδα έμι και για τον λόγο αυτό έχει ένα κόκκινο καφέ χρώμα. Η πρωτεΐνη που χρησιμοποιείται στην άσκηση είναι η μυογλωβίνη από καρδιακό μη αλόγου. Η μονοκή της μάζα είναι περίπου 17.000, οπότε χρειάζεται πολλαπλή πρωτονίωση ώστε ο λόγος μάζα προς φορτίο να πέσει μέσα στα όρια λειτουργίας του οργάνου που είναι μέχρι 2.000. Για την παρασκευή του διαλύματος της μυογλωβίνης ζυγίζεται ποσότητα της πρωτεΐνης ώστε η συγκέντρωση του διαλύματος να είναι κοντά στα 10 μικρογραμμάρια ανά ml. Στο διάλυμα προσθέτεται ποσότητα οξικό οξέως ώστε το pH του διαλύματος να γίνει όξινο. Με τον τρόπο αυτό γίνεται η πρωτονίωση της πρωτεΐνης. Επίσης, το χαμηλό pH βοηθάει στο να σπάσουν οι δεσμοί υδρογόνου της αλυσίδας, με αποτέλεσμα να γίνεται αναδιάταξη της τριτοταγής δομή της. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στα πρωτόνια του διαλύματος να έχουν πρόσβαση και στις εσωτερικές ομάδες της αλυσίδας, με αποτέλεσμα να αυξηθεί έτσι η πολλαπλή πρωτονίωσή της. Η πολλαπλή πρωτονίωση είναι απαραίτητη εξαιτίας του μεγάλου μοριακού βάρους της πρωτεΐνης. Η μυογλωβίνη έχει μοριακό βάρος περίπου 17.000, με το όριο του οργάνου να είναι μέχρι 2.000 λόγω μάζα προς φορτίο. Έτσι, τα μόρια της πρωτεΐνης που θα πάρουν μόνο ένα πρωτόνιο θα έχουν λόγω μάζα προς φορτίο κοντά στα 17.000, που είναι εκτός των ορίων του οργάνου. Τα μόρια που θα πάρουν 2 πρωτόνια θα έχουν λόγω μάζα προς φορτίο περίπου 8.500, πάλι εκτός ορίων. Ενώ τα μόρια που θα έχουν προσλάβει για παράδειγμα 10 πρωτόνια, ο λόγος μάζα προς φορτίο θα είναι περίπου 1.700, που είναι μέσα στα όρια λειτουργίας του οργάνου. Θα υπάρχουν μόρια με διαφορετική πρωτονίωση. Στο φάσμα όμως θα εμφανιστούν μόνο αυτά που έχουν λόγο μάζα προς φορτίο κάτω από 2.000. Η διάλυση της πρωτεΐνης δεν γίνεται σε καθαρό νερό, αλλά σε μείγμα που περιέχει ποσότητα μεθανόλης. Η προσθήκη της μεθανόλης βοηθάει στη διαδικασία του ηλεκτροψυχρασμού, δημιουργώντας πιο μικρά σταγονίδια. Επίσης όμως βοηθάει και στο να σπάσουν πιο εύκολα οι δεσμοί υδρογόνου της τριτοταγής δομής της πρωτεΐνης, συμβάλλοντας έτσι στην αδιάταξη της δομή της. Με μια σύριγγα υγρών παίρνεται από το διάλειμμα της μυογλωβίνης περίπου 300 με 350 μικρόλιτρα δείγματος χωρίς μεγάλη φυσαλίδα. Στη συνέχεια, τοποθετείτε τη σύριγγα στο σύνδεσμο που συνδέει το σωλήνα μεταφοράς του δείγματος και την τοποθετείτε στο σύστημα του οργάνου. Το έμβολο του οργάνου που δίνει την κίνηση το εφαρμόζετε να κουμπάει τη σύριγγα και από το λειτουργικό ξεκινάτε τη διαδικασία. Στο φάσμα, στον άξονα των Χ, είναι ο λόγος μάζα προς φορτίο που κυμαίνεται από 0 έως 2.000, με διακριτική ικανότητα 0,7 που είναι τα όρια λειτουργίας του οργάνου. Στον άξονα των Ψ είναι η επί 100 ένταση των κορφών σε σχετική αυθονία. Αυτό σημαίνει ότι κάθε στιγμή η μεγαλύτερη κορφή που ανιχνεύεται παίρνει τη τιμή 100 και οι υπόλοιπες εμφανίζονται ποσοστιαία σε σχέση με αυτήν. Καταγράφεται μεγάλος αριθμός φασμάτων ώστε να παίρνετε ο μέσος όρος τους και έτσι να μειωθεί ο θόρυβος του σήματος. Ο θόρυβος είναι τυχαίος. Μια θα είναι προς τα πάνω, μια προς τα κάτω. Παίρνοντας ένα μέσο όρο πολλών φασμάτων,
αυτός θα εξωτερώνεται. Αντίθετα, μια κορφή θα εμφανίζεται πάντα στο ίδιο σημείο και έτσι στο μέσο όρο πολλών φασμάτων θα ενισχύεται. Παρατηρείται ένα πλήθος κορφών που μερικές φορές έχει μια κατανομή Gauss. Οι μεγάλες κορφές είναι οι κύριες και αποτελούν κορφές της ίδιας πρωτεΐνης, που όμως έχουν πρωτεινωθεί με διαφορετικό αριθμό πρωτονίων και έτσι έχουν διαφορετικό λόγο μάζα προς φορτίο, με αποτέλεσμα να εμφανίζονται σε διαφορετικές κορφές στο φάσμα. Κάθε κύρια κορφή διαφέρει από την διπλανή της κατά φορτίο 1. Προς αριστερά κατά συν 1, οπότε το φορτίο μεγαλώνει και έτσι ο λόγος μάζα προς φορτίο μειώνεται. Αντίθετα προς τα δεξιά κατά μείον 1, οπότε το φορτίο μικραίνει και έτσι ο λόγος μάζα προς φορτίο μεγαλώνει. Αν γίνει μεγέθυνση σε μια κυρία κορφή, συνήθως παρατηρούνται δίπλα σε αυτήν κάποιες μικρότερες κορφές. Οι κορφές αυτές μπορεί να οφείλονται σε ισότοπα. Οι κορφές αυτές είναι μόρια της ίδιας πρωτεΐνης που όμως έχουν διαφορετικά ισότοπα, με αποτέλεσμα η μοριακή της μάζα να είναι διαφορετική. Η πιθανότητα ύπαρξης ισοτόπων σε ένα μόριο μιας πρωτεΐνης είναι πολύ μεγάλη, λόγω του μεγάλου αριθμού ατόμων που περιέχει η αλυσίδα της. Η πιθανότητα αυτή είναι όσο είναι και η αυθονία του στη φύση. Για παράδειγμα, ο άνθρακας 13 σε σχέση με τον άνθρακα 12 βρίσκεται σε αναλογία 1,07%. Οπότε, για κάθε 100 άτομα άνθρακα, αναμένεται να υπάρχει ένα άτομο άνθρακα 13. Αντίστοιχα και για τα υπόλοιπα άτομα. Σε τροποποίηση της πρωτεΐνης. Υπάρχει πιθανότητα της τροποποίησης κάποιου μορίου της πρωτεΐνης από καθαρσίες που πιθανόν να βρίσκονται μέσα στο διάλειμμά της. Παράδειγμα, σε κάποιο καρβονίλιο ενός αμινοξέως θα μπορούσε να αντικαταστεί ένα πρωτόνιο από ένα ιόν νατρίου. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να αλλάξει η μοριακή της μάζα κατά 22. Ή σε κάποια αμινομάδα να ασχοληθεί μια φωσφορική ομάδα, τροποποιώντας τη μοριακή της μάζα κατά 96. Όσο περισσότερο χρόνο έχει δημιουργηθεί το διάλειμμα της πρωτεΐνης, τόσο είναι μεγαλύτερη πιθανότητα να έχει τροποποιηθεί. Για τον λόγο αυτό, το διάλειμμα δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ παλιό ούτε πολύ καινούριο. Χρειάζεται κάποιος χρόνος ώστε να μπορέσει να γίνει η πρωτονίωσή της, αλλά όχι πολύ μεγάλο διάστημα για να αποφευθεί η τροποποίησή της. Οι κορυφές αυτές δεν μπορούν να οφείλονται σε θόρυβο του σήματος. Λόγω του ότι παίρνεται ο μέσος όρος πολλών φασμάτων, μειώνει το θόρυβός του. Δεν μπορεί να οφείλεται σε θράσματα της πρωτεΐνης. Η τεχνική του ηλεκτροψεκασμού είναι μια ήπια τεχνική που δεν προκαλεί θραυματοποίηση των μορίων. Υπολογίζοντας τη διαφορά της μικρής κορφής από την κύρια, υπολογίζεται πόσο διαφέρει το τροποποιημένο μόριο της πρωτεΐνης από το αρχικό. Έτσι διαπιστώνεται αν η δευτερεύουσα κορφή οφείλεται στην παρουσία ισοτόπων και αν ναι, σε ποια ακριβώς, ή αν οφείλεται στην τροποποίηση του μορίου της πρωτεΐνης και αν ναι, από τι ακριβώς. Στα αποτελέσματα, αρχικά προσδιορίζονται οι τιμές του λόγου μάζα προς φορτίο των κύριων κορφών από το φάσμα της πρωτεΐνης. Στη συνέχεια, υπολογίζεται η σχετική μοριακή μάζα της πρωτεΐνης για κάθε κυρία κορφή. Από τις τιμές αυτές θα υπολογίσετε τη μέση τιμή και η τυπική απόκλιση της μοριακής μάζας της πρωτεΐνης. Για την αναφορά, αρχικά να κάνετε μια μικρή εισαγωγή για τη τεχνική του ηλεκτροψεκασμού καθώς και για το όργανο που χρησιμοποιήσατε. Να υπολογίσετε τη σχετική μοριακή μάζα της πρωτεΐνης στο φάσμα σας και να παρουσιάσετε και στο κείμενο αναλυτικά όλα τα στάδια των υπολογισμών σας. Να συγκρίνετε το αποτέλεσμά σας με τη βιβλιογραφία και να υπολογίσετε το 100% απόλυτο σφάλμα του. Από τα δεδομένα σας, να υπολογίσετε τη συγκέντρωση της μυογλωβίνης στο δείγμα σε μικρογραμμάρια ανά ml, καθώς επίσης και τη συγκέντρωση του οξυκόξεως και της μεθανόλης σε 100% όγκο προς όγκο. Τέλος, να υπολογίσετε τη συγκέντρωση της μυογλωβίνης στο δείγμα και σε ppm, γνωρίζοντας ότι η διέλυσή της δεν έγινε σε καθαρό νερό, αλλά σε μείγμα διαλυτών. Η παράδοση της αναφοράς γίνεται με δύο αρχεία, με το αρχείο του κειμένου και με το υπολογιστικό αρχείο όπου έγιναν όλοι οι υπολογισμοί. Αν ένα από τα δύο αρχεία δεν παραδοθεί, η αναφορά δεν βαθμολογείται.